Κύριε Πρόεδρε, σήμερα 31 Ιανουαρίου θέλω να πω μέσα στην αίθουσα αυτή τρία ονόματα. Χριστόδουλος Χαραθανάσης, Παναγιώτης Βλαχάκος, Εχτώ Γιαλοψός. Βλέπω μια άδεια αίθουσα, μια εντός εισαγωγικών ολομέλεια, που κανονικά δεν έπρεπε να γίνει συνεδρίαση με αυτόν τον αριθμό ατόμων, όπως προβλέπει και ο κανονισμός. Ενώ τη σημερινή ημέρα θα έπρεπε η αίθουσα αυτή να είναι κατάμεστη, να είναι και 300 βουλευτές, να τηρήσει η Ελληνική Βουλή ενός λεπτού σιγή για τους ήρωες, τους πεσόντες στα ήμια. Επίσης, ανταυτού βλέπουμε οι ένοχοι της προδοσίας των ημείων του 96 να χαργεντίζονται σε εκδηλώσεις με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, Στουρνάρα, Σιμίτης, Μητσοτάκης και λοιποί, και να έχει το θράσος ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης να ομιλεί για ανοιχτά σύνορα και για ευκαιρίες. Ευκαιρίες που να δοθούν στο Περιστέρι, στα Τζουμέρκα, όπως χαρακτηριστικά είπε. Ουδέμια σχέση ο Μητσοτάκης και η οικογένειά του και με τα Τζουμέρκα και με το Περιστέρι και με τις λαϊκές γειτονιές. Ο άνθρωπος ο οποίος είναι θα έλεγα, εκλεκτός των ελίτ και της λέσχης Μπίλντεμπεργκ. Έπρεπε να είναι εδώ λοιπόν και ο Μητσοτάκης και ο κύριος Τσίπρας και όλοι τους, ώστε να γίνει μια εκδήλωση στην Ελληνική Βουλή για τους πεσόντες των ημείων. Στο προκείμενο, διασκέδασα πάρα πολύ στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας όταν είδα εντός εισαγωγικών αριστερούς, ανθρώπους οι οποίοι μεγάλωσαν με την μαρξιστική παύλα λενινιστική ιδεολογία να υπερασπίζονται το ΝΑΤΟ. Άκουσον, οι αριστεροί, εντός εισαγωγικών πάντα, γιατί αλίμονο αν είναι αυτή η μνημονιακή, είναι η πραγματική αριστερή, να υπερασπίζονται το ΝΑΤΟ και να λένε ότι θα δώσει πρόσθετη ασφάλεια στην ταραγμένη περιοχή των Βαλκανίων η εισδοχή του Μαυροβουνίου στην Βορειοατλαντική Συμφωνία, στο σύμφωνο του Βορειοατλαντικού. Η προσχώρηση αυτή έχει υπογραφεί ήδη από το Μάρτιο του 2016. Είναι τυπική διαδικασία στα κοινοβούλια. Οι Αμερικανοί έχουν πάρει τις αποφάσεις τους. Το Μαυροβούνιο όμως είναι μια διχασμένη χώρα, ένας διχασμένος